Πόρε, πούστη δεν έχει χαστεί. Sorry. Sorry. I need some toilet paper. Sorry. Oh, okay, okay. Και μετά και καλά μπαίνω μέσα από την πόρτα και πάω. Άρα η κορυφή είναι αυτό. Και καλά δεν φοράω το παντελόνι μου, αλλά είναι sorry, sorry, I need some toilet paper, please. Άρα σκέψου το πώς ήταν το μαγαζί μου, θα γεμάτο κόσμο. Να βγεις έξω, sorry. Και να είχα βγάλει ρέλα προς το κεφάλι, sorry, sorry, I need some toilet paper, please. Δεν τους φεύγεις, Αυτό είναι χεσμένη τελείως, μαν. Δεν θέλω να μου ακουμπήσει. Πες τι έκανες σήμερα στην τουαλέτα. Εκεί που τρώγαμε, θέλαμε να χέσουμε, ρε παιδί μου. Και η Ζαλμόνη γυρνάει και κάνει μαλάκα, είσαι άσχης μου. Και μετά πάω εγώ στην τουαλέτα, μου λέει θα έρθει σε λίγο, ήταν ένα βαθύ υπονοούμενο, το οποίο δεν επικράτησε γιατί άργησε να πληρώσει, θέλει να πληρώσει με τη Master. Master δεν έχεις. Μαέστρο. Μαέστρο. Και τέλος πάντων, ο μαέστρος ζητέ, εγώ έφυγα, πήγα, έχεσα και μετά συνειδητοποίησα ότι δεν έχει κάτι. Είχε βασικά 2 φιλαράκια, ξέρεις τέτοια. Και ρε παιδί μου, σκουπίδια μου, τσεκάρω, κάθομαι λίγα δευτερόλεπτα έτσι κάπως σκυμμένη. Και λέω μαλάκα μπέσει. Οπότε πάω στη δίπλα του, Αλένα, είχε 2 φιλαράκια, λέω τέλειο, εντάξει εγώ. Πω ρε πούστη δεν έχει άλλο. Πάω στην απέναντι. Τους 3 φιλαράκια τζίφος ρε. Και μετά πάω στην τελευταία που δεν είχε φως και είχε φιλαράκι κανονικά. Και σκάει η Ζαλμά, κλασική Ζαλμά. Μάνα δεν ξέρω αν μπορώ να χέσω. Βασικά δεν νιώθω άνετα εδώ, είναι κάπως. Τι, έχει χάρτη μόνο εδώ που δεν έχει φως. Θέλω μια ρόμπα υφασμάτινη. Μεταξωτή. Και θέλω και παντόφλες. Και να έχει και μια τσέπη η ρόμπα για να βάζω το χεστικό μου περιοδικό. Είναι μερίδα. Χεστικό περιοδικό. Είστε, έχεις το απόγευμα. Και διάβασα όλες τις οδηγίες του Kleenex. Δυνατά. Νομίζω ότι θέλω να κλάσω, περίμενε. Τζούφος. Αν την ένιωσες θα γίνει. Ούτε Κέιν, μεν. Μπορεί και να... Ήταν, άκουσα κάτι, ήταν δικό σου. Όχι, αλλά νομίζω ότι θέλω να χέσω. Έχει μέσα χεστικά δες. Νομίζω ότι θα μπορούσα να χέσω, άσε με να προσπαθήσω. Θες να πάρεις την κάμερα.